Περνάμε τώρα στις ειδικές βραβεύσεις και για την πρώτη απονομή θα καλέσουμε εδώ, στη σκηνή του Δημοτικού Θεάτρου Λευκωσίας, την έντιμη Υπουργό Δικαιοσύνης Στέφη Δράκου και την Γενική Διευθύντρια της CNP Cypria Life, Ανδρεανή Καλλιμάχου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ένας από τους καλύτερους Κύπριους καλαθοσφαιριστές όλων των εποχών και προπονητής εδώ και χρόνια με μεγάλες επιτυχίες. Σήμερα είναι coach στο Διγενή Μόρφου, όμως λαμβάνει αυτή τη βράβευση για τη δράση του στη στήριξη προσφύγων. Δημιούργησε την Hope Team, η οποία δίνει την ευκαιρία σε πρόσφυγες που βρίσκονται στη χώρα μας να αθλούνται. Να αθλούνται στο σπορ της καλαθοσφαίρησης. Κυρίες και κύριοι, ειδική βράβευση απονέμεται στον Κώστα Εγκλέζο. Κώστας Εγκλέζου, ο οποίος δημιούργησε μία ομάδα από τον πουθενά, μία ομάδα για να στηριχθούν τα παιδιά που έρχονται και είναι ουσιαστικά χωρίς πατρίδα. Είναι η ομάδα Hope. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κώστα, να σε ακούσουμε και σένα. Μετά από την ομιλία του κύριου Λύρα, ό,τι και να πω, περισσεύει. Αν μπορούσα και εγώ να μοιραστώ με κάποιους, Μαρίνα και Πανίκο, το βραβείο αυτών, γιατί πάρα πολλές ιδέες, σκέψεις μένουν στα συρτάρια και υπήρχε μια... Η συμβολή δύο ανθρώπων ήταν τεράστια για να μπορέσουμε αυτό το project να πάρει σάρκα και οστά. Είναι ο πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλλιοσφαίρησης, Ανδρέας Μουζουρίδης. Θέλω ένα χειροκρότημα για το φίλο τον Ανδρέα. Ο οποίος μέσω του CBF Foundation της Κυπριακής Ομοσπονδίας μας έδωσε, όπως λέμε, στην καθομιλουμένη ανοιχτή επιταγή για να προχωρήσουμε. Και οφείλουμε να πούμε έναν τεράστιο ευχαριστώ στον Ανδρέα. Και ο δεύτερος άνθρωπος ήταν ο Γιώργος Χριστοδουλίδης, ο προσωπάρχης της Ελληνικής Τράπεζας, ο οποίος και αυτός με τη σειρά του μας έδωσε το αναγκαίο σπρόξιμο εκείνες τις δύσκολες πρώτες στιγμές. Θα ήθελα να έρθουν τα παιδιά πάνω για πέντε δευτερόλεπτα. Βεβαίως, να τους δούμε και τους αθλητές της ομάδας Hope, η οποία από του χρόνου, Κώστα, θα λαμβάνει μέρος σε πρωτάθλημα. Από του χρόνου θα λαμβάνει μέρος σε πρωτάθλημα η ομάδα. Καλαθοσφαιριστές οι οποίοι έχουν έρθει εδώ μαζί με τον προπονητή τους. Το βραβείο αυτό μπορεί να δίνεται στον Κώστα τον Εγκλέζου, αλλά ανήκει και στα παιδιά αυτά, γιατί η Κύπρος είναι μια φιλόξενη χώρα και αυτό αποδεικνύεται περίτρανα. Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.